να το έχεις στη ζωή σου. Πρώτον, μέσω του διαλογισμού μπορεί να έχεις καλύτερη υγεία. Δεύτερον, μέσω του διαλογισμού μπορεί να έχεις καλύτερη μνήμη. Τρίτον, υπάρχουν διαλογιστικές τεχνικές όπου μπορείς να θεραπεύσεις το σώμα σου. Τέταρτον, μέσω του διαλογισμού σε προετοιμάζει για την Ιερή Ώρα, και για κάποιους όπου δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει Ιερή Ώρα, είναι τη στιγμή που ο άνθρωπος αφήνει το σώμα του για να φύγει, να περάσει στο θάνατο. Όταν μπαίνεις στη διαδικασία του διαλογισμού, συνειδητοποιείς ότι οποιοδήποτε σου πρόβλημα έχει λυθεί. Έχει λυθεί ήδη. Αρκεί να μπει σε διαδικασία διάνας, να στοχεύσεις πάνω σε αυτό. Να μάθεις να το χρησιμοποιείς σωστά.